Μαθαίου. Κύριε Μαθαίου, σαν προπονητής του Άρεος πλέον, να μας πείτε τι διαφορά έχει ο περσινός Άρης από τον εφετινό. Όπως ξέρετε, ο Άρης επί σειρά ετών πρωταγωνιστής στο εθνικό μας πρωτάθλημα. Είχε μια κάμψη τα τελευταία 2 χρόνια, αλλά φέτος υπάρχει έντονο το ενδιαφέρον της διοικήσεως. Υπάρχει μια τρομερά αισιοδοξία στα στάξεις του Άρεος, λόγω ορισμένων μεταγραφών οι οποίες έγιναν και της επιστροφής ορισμένων παλαιών παικτών. Νομίζετε, με συγχωρείτε, σας διακόπτω, νομίζετε ότι μπορεί να βρεθεί μέσα στην πεντάδα? Οπωσδήποτε θα το πιστεύω αυτό το πράγμα, ότι πρέπει να βρεθεί μέσα στην πεντάδα. Από τις άλλες ομάδες της Θεσσαλονίκης, ποια θεωρείται η ισχυρότερη αντίπαλη? Όλες οι ομάδες είναι, από ό,τι είδα αυτές τις μέρες απάνω, πολύ καλά. Και ο ΠΑΟΚ είναι σε πολύ καλή κατάσταση και η ΧΑΝ φυσικά. Τώρα ο Ηρακλής έχει καινούργια ομάδα, δεν νομίζω ότι θα παίξει μεγάλο ρόλο. Είναι μια ομάδα που υπόσχεται για το μέλλον, τα ίδια και η Καλαμαριά. Για τις ομάδες μας που θα πάνε στα κύπελλα Ευρώπης, τι προγνωστικά έχετε? Νομίζω ότι πρέπει να πάνε καλά τουλάχιστον στο πρώτο γύρο, ειδικότερα ο Ολυμπιακός μετά την ενίσχυση την οποία ανέλαβε από ό,τι διαβάζει στις εφημερίδες με 2 Νεοαμερικάνους και έτσι συμπληρώνει μια πεντάδα Αμερικανών αυτή τη στιγμή που μπορεί να διακριθεί οπωσδήποτε στην Ευρώπη. Νουζάκος. Κύριε Γιαννουζάκο, τι θα κάνει φέτος η ΧΑΝ? Πιστεύω ότι φέτος, επειδή οι άπειροι παίκτες μέχρι τώρα, οι δικοί μας, επειδή είναι νέοι κατά τους επιτοπλίστων, έχουν πια αποκτήσει κάποια πείρα. Πιστεύω ότι μπορούμε φέτος να διεκδικήσουμε με πολλές αξιώσεις μια πολύ καλή θέση. Δηλαδή, μια θέση στην πρώτη τριάδα δηλαδή. Στην πρώτη τριάδα, ναι, έτσι πιστεύω. Είναι ενισχυμένη συγκριτικά με πέρσι? Βασικά με μεταγραφές εμείς δεν παίρνουμε παίκτες, αλλά ένας παίκτης ονόματι Βογιατζόγλου είναι ένας ψηλός παίκτης, ένα 98. Έλειπε στην Αμερική νομίζω. Στην Αμερική πήγε για να τελειώσει το γυμνάσιο εκεί πέρα για 2 χρονιά και ήρθε τώρα και είναι πολύ ανεβασμένος και πιστεύω ότι θα μπορέσει να μας βοηθήσει πολύ. Από τις άλλες ομάδες ποια υπολογίζετε πιο πολύ? Θα σας πω, όλες οι ομάδες φέτος τις βλέπω κατά κάποιο τρόπο ισοδύναμες, γιατί έχει ανέβει τώρα το Sporting, ειδικά το βλέπω πολύ αγαπημένο. Επίσης ο Πανελλήνιος, δηλαδή νομίζω ότι 9 ομάδες θα παλέψουν για τις 5 πρώτες θέσεις κατά κάποιο. Από τις άλλες ομάδες της Θεσσαλονίκης θα θέλω να μου πείτε ποια νομίζετε ότι θα είναι πιο ισχυρή φέτος? Πιστεύω ότι ο Άρης φέτος θα είναι αρκετά ανεβασμένος, βέβαια λόγω της προσλήψεως ως προπονητή του κ. Μαθαίου βασικά, αλλά και λόγω του ότι πήρε και 2-3 μεταγραφές κατά κάποιο τρόπο και πιστεύω ότι γίνεται μια καλή δουλειά και μπορεί να φανεί αρκετά ανεβασμένος ο Άρης φέτος. Αλλά και ο ΠΑΟΚ επίσης θα είναι. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος. Κύριε Σταμέλο, πολλά λέγονται φέτος ότι το Sporting θα είναι η έκπληξη του πρωταθλήματος. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό? Ναι, επιτέλους βρεθήκαμε όλοι μαζί φέτος από κάτι τιμωρίες που είχαν επιβληθεί πέρυσι. Είμαστε σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και έχει αλλάξει και η νοοτροπία της ομάδας, είμαστε πιο ομαδικοί. Πιστεύω ότι φέτος πάμε για κάτι καλύτερο από κάθε χρονιά. Μπορείτε να μπείτε στην τριάδα? Βεβαίως, γιατί όχι. Ποιες είναι οι 2 ομάδες που νομίζετε ότι θα παίξουν το μεγαλύτερο ρόλο στο πρωτάθλημα? Είναι οπωσδήποτε ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός και φέτος το πρωτάθλημα παρουσιάζει μια ιδιομορφία, παρουσιάζει δηλαδή περισσότερες ομάδες ισχυρότερες. Γι' αυτό το να προβλέψει κανείς ποιες είναι εκ των πραγμάτων, από ό,τι γνωρίζουμε δηλαδή, οι 2 ομάδες που θα παίξουν τον πρωτεύοντα ρόλο είναι ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός. Το Sporting θα έχει πρόβλημα αναπληρωματικών? Ναι, οπωσδήποτε αυτό το πρόβλημα το αντιμετωπίζει ανέκαθεν, αν και ορισμένα ψηλά παιδάκια που έχουν γίνει αρκετά καλοί. Πιστεύω όμως ότι θα βγάλουμε το πρωτάθλημα αρκετά κάτω. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Ραυτόπουλος. Κύριε Ραυτόπουλε, το Παγκράτη τι θα κάνει φέτος? Πιστεύουμε ότι θα πάρουμε μια καλύτερη θέση από την περσινή την οποία πήραμε. Τεχνική ηγεσία της ομάδας την έχουν τώρα ο Λάνθιμος και ο Σιμανίδης, 2 συμπαίκτες μου. Και η ομάδα θα είναι η ίδια πάλι, όπως στην πρώτη πεντάδα. Στις αλλαγές θα μας βοηθήσει ο Μανάσος και 2 εξελίσσιμοι νέοι παίκτες. Ο Τριανταφύλλου, ο οποίος είναι στην Εθνική Νέων, καθώς και ο Μαυρομάτης, ο οποίος είναι 2 μέτρα. Από ό,τι ξέρω... 2 μέτρα, 2-2 και είναι 16 ετών. Από ό,τι ξέρω το πρόβλημα του Παγκρατίου ήταν πάντα ας πούμε η αναπληρωματική, είχε μια καλή πεντάδα. Τώρα νομίζετε ότι εφέτος θα πάτε καλύτερα από τις πλευράς? Ναι, πιστεύουμε ότι με αυτούς τους 3 τους νέους θα μπορέσουμε έτσι να ξεκουράσουν βασικά τους βασικούς τους παίκτες στο 5λεπτο ή στο 10λεπτο το οποίο θα χρειαστεί. Τι θα γίνει γενικά στο πρωτάθλημα? Φέτος προβλέπεται μια δυνατή μάχη μεταξύ πάλι των 3 ομάδων, Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό και ΑΕΚ. Τις ομάδες της Θεσσαλονίκης? Από τις ομάδες της Θεσσαλονίκης μόνο τον Άρη βλέπω, λόγω των μεταγραφών των οποίων έκανε και της τεχνικής ηγεσίας η οποία ευθύνεται στον κύριο Μαθαίου. Καλώς. Ευχαριστώ πολύ. Μπογαλτσιώτης. Κύριε Μπογαλτσιώτη, πώς βλέπεις το φετινό πρωτάθλημα? Εκτός του Παναθηναϊκού Ολυμπιακού ΑΕΚ,
χάθηκε η ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης, διεκδικεί μια θέση μέσα στην πεντάδα και το Sporting, το οποίο όπως μαθαίνουμε ενισχύεται με τον Παρλά, ο οποίος βρίσκεται σε φοβερή κατάσταση από ό,τι έχουμε μάθει. Τον Άρη πώς τον βλέπεις? Με την πρόσθεση του κ. Μαθαίου, οπωσδήποτε πιθανότητα στην εθνική κάρτα Θεσσαλονίκης, αλλά είχε την ατυχία να φύγει φαντάρος ο Αλεξανδρής, οπότε θα εξασθενήσει η ομάδα τώρα κατά ένα μεγάλο ποσοστό. Ο Ηρακλής εμφανίζεται μάλλον αδυνατισμένος εφέτος. Ένας χωρίς τον Μανώλο, ο οποίος μετεγράφησε στο Πανελλήνιο, και τον Μούμολο, ο οποίος εγκατέλειψε. Θα κινδυνεύσετε? Οπωσδήποτε θα δυσκολευτούμε φέτος. Πιστεύω όμως μέσα σε 2 χρόνια να κάνουμε μια πολύ καλή ομάδα, διότι έχουμε μια παιδική ομάδα πάρα πολύ καλή, η οποία πήγε αίτητη στο παιδικό πρωτάθλημα Θεσσαλονίκης. Ποιες ομάδες μπορείτε να ξεπεράσετε? Πιστεύουμε το Καλαμαριά, Μαρούσι, Παγκράτη, αυτές τις ομάδες που να τις ξεπεράσουμε φέτος. Καλώς. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα. Οι Ιορδανίδες. Κύριε Ιορδανίδη, ο Παναθηναϊκός έχει πάρει 3 χρόνια συνέχεια τώρα το πρωτάθλημα. Νομίζετε ότι μπορεί να επαναλάβει φέτος την επιτυχία του? Υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις να πάρουμε και το τέταρτο πρωτάθλημα. Οι προϋποθέσεις αυτές ποιες είναι? Βλέπουμε ότι οι άλλες ομάδες είναι ισορροπημένες. Η δικιά σας, τι έχετε να μας πείτε για τη δικιά σας? Έχουμε κάνει μια πολύ καλή προετοιμασία και όσο να είναι θα παίξουμε με τον αέρα του πρωταθλητού. Ποια ομάδα από όλες τις άλλες υπολογίζετε πιο πολύ? Εγώ νομίζω ότι στη Θεσσαλονίκη όλες οι ομάδες θα είναι δύσκολες και οι διεκδικήτριες μαζί με τον Παναθηναϊκό είναι και η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός και ο Sporting. Είπατε όλες, εμείς θέλαμε μία πιο πολύ. Τον Ολυμπιακό οπωσδήποτε. Τι θα κάνετε με τους Πολωνούς? Εσείς τους είδατε τώρα στη Βαρκελόνη και τους ξέρετε. Σωστά. Δύσκολο το παιχνίδι, μεγάλο που αβαντάζ είναι ότι παίζουμε το δεύτερο παιχνίδι στην Αθήνα. Πάντως από ό,τι φάνηκε δεν είναι τόσο καλή όσο ανάλογα. Όχι, γιατί έχει παράδοση το πολωνικό μπάσκετ, μπορεί να περνάει μια κάμψη, αλλά σε επίπεδο ομάδων, στο κύπελλο πρωταθλητριών Ευρώπης μπορεί να κατεβάσει. Παίξει και ο YouTube. Ναι, ένας μεγάλος παίκτης. Καλώς, ευχαριστώ πολύ. Τσοσκούνογλου. Κύριε Τσοσκούνογλου, τι διαφορά έχει η φετινή ΑΕΚ από την περσινή? Νομίζω ότι είναι τεράστια η διαφορά. Καταρχάς είναι θέμα νοοτροπίας. Έχει αλλάξει, τεχνικής ηγεσίας και έχουμε ενισχυθεί και με ένα παίκτη ο οποίος είναι αρκετά καλά, το Γκολμέιν. Δηλαδή, αφού η περσινή ΑΕΚ πάλεψε τον τίτλο, φέτος θα πρέπει να τον πάρει από αυτές τις συνθήκες. Κοιτάξτε, ο τίτλος είναι θέμα τύχης και πιστεύω ότι θα εξαρτηθεί από τους ίδιους παίκτες της ΑΕΚ, αν θα τον πάρουμε φέτος ή όχι. Ποιος είναι ο πιο επικίνδυνος αντίπαλος? Όλες οι ομάδες είναι υπολογίσιμες. Εγώ δεν έχω όλες τις υπολογίσεις σαν ίδιοι. Νομίζετε ότι έχει κανένα άλλο μειονέκτημα φέτος η ΑΕΚ? Μειονέκτημα δεν νομίζω, δεν υπάρχει. Είναι πλήρης δηλαδή φέτος. Πρέπει φέτος να πάρουμε το τίτλο. Φωσές. Κύριε Φωσέ, το Μαρούσι πέρσι ήταν η έκπληξη του πρωταθλήματος. Φέτος τι θα είναι? Φέτος το Μαρούσι είναι πολύ ανανεωμένο και θα παίξουμε πάρα πολύ καλύτερο μπάσκετ από ό,τι παίζαμε τις άλλες χρονιές. Πιστεύω να καταλάβω μια πολύ καλή τιμητική θέση. Δεν υπάρχει κίνδυνος δηλαδή να παλέψετε στις τελευταίες θέσεις? Από μένα δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Και όχι μόνο δεν θα παλέψουμε, αλλά θα κατακτήσουμε μια τιμητική θέση. Τις άλλες ομάδες, ας πούμε, τις θεωρούμενες μεγάλες, πώς τις βλέπετε? Προς τα πού θα κλείνει ο τίτλος πιο πολύ? Να σας πω, είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι με καλές ομάδες όλες, οι οποίες δεν μπορεί να σας πω. Θα κρυφθεί στα πέντε ταξίδες παιχνίδια. Ποιος είναι καλύτερος. Είναι ισορροπημένες όλες οι ομάδες φέτος. Κατσαφάδος. Κύριε Κατσαφάδε, 2 χρόνια τώρα ο Ολυμπιακός βρίσκεται κοντά στον τίτλο και δεν τα καταφέρει. Τι θα κάνει φέτος? Ελπίζω ότι φέτος θα τα καταφέρουμε. Αν και τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα, είναι λίγο δυσκολότερα από πέρυσι. Πού στηρίζετε την αισιοδοξία σας? Παίζουμε φέτος με περισσότερη υπευθυνότητα. Παίζουμε πολύ πιο υπεύθυνα και παίζουμε πολύ ομαδικά. Είμαστε μια ομάδα, ένα πολύ καλό σύνολο και ελπίζω ότι θα πάμε πολύ καλύτερα από πέρυσι. Θα έχετε ίσως πρόβλημα αναπληρωματικών? Ναι, το πρόβλημα αυτό υφίσταται γιατί έχουμε πολλές ελλείψεις και όπως θα ξέρετε και εσείς έχουμε δώσει πολλούς παίχτες σε άλλες ομάδες, έχουν ενισχυθεί άλλες ομάδες. Αναπληρωματικοί οπωσδήποτε δεν θα υπάρχουν όπως πέρυσι, αλλά ελπίζω εμείς οι βασικοί, οι 5, οι 6, οι 7 όσοι είμαστε, να δουλέψουμε περισσότερο για Από τις άλλες ομάδες ποια υπολογίζετε πιο πολύ? Οπωσδήποτε σπουδαίοι αντίπαλοι πρέπει να είναι ο Παναθηναϊκός, ο περσινός πρωταθλητής, η ΑΕΚ, οπωσδήποτε. Και στο Βορρά. Οι ομάδες της Θεσσαλονίκης, από ό,τι διαβάζω και από ό,τι μαθαίνω, είναι πάρα πολύ καλές. Και... Για τα παιχνίδια.